Hello everyone, in today's video we will be correcting your worksheets from throughout the week. So let's get started immediately. This is the Wednesday worksheet. So we want to compare 1/4 to 3/4. So we are going to color 1/4 here and 3/4 here and then see which is more. 1/4 here means 1 out of 4 and 3/4 here means 1, 2, 3 out of 4. So this is more on this side. Next up here, 4/5 and here 2/5. 4/5 means 1, 2, 3, 4 pieces, whereas 2/5 is only 1, 2. So now this is more. Next up here, we want to compare the fractions. So as we have said before, when the same numbers are on the bottom, the bigger fraction is the one with the bigger number on top. So here, 4s on the bottom means we are looking for the bigger number on top. That would be the 3, so this is bigger. Here we have 12s on the bottom, so looking for the bigger number again, that would be the 6 here. So this fraction is greater. Here we have 1/3 and 2/3, so that's 3s on the bottom. Looking for the bigger fraction, the bigger number on top, meaning that would be this. The 2 is more than 1. Here, the same numbers are on top. So if you remember, when the same numbers are on top, then we are looking for the fraction that has the smaller number on the bottom, right? So that would be this 4. 4 is less than 5. So this fraction is greater than 2/5. That is exercise 1. Pause the video if you need to check your answers. And let's move on. Here we want to put the fractions in the correct order from greatest to smallest. So let's you can see that they all have 9s on the bottom, meaning we're looking for the fraction with the greatest number on top. That would be this 9/9 here. So we're going to place this first. Then out of the ones that are left, this one is the greatest because it has 8 on top. So 8/9. And we have here the 7/9. Next up, we have the 6/9. Again, I am choosing them because they all have 9s on the bottom. I want to put them in order so that the greatest numbers are first, and then we descend, basically. So here we have 5/9. Then we're going to take the 3/9. And then we're going to take 1/9. And just so that we don't leave this all empty. There we go. That's the order they're supposed to be in. Next up, we want to say if these are true or false. Here it says that 3/4 is more than 1/4, which is true, because the same numbers are on the bottom, so 3 is more than 1. Meaning that 3/4 is more than 1/4. So true. Here we have that 6/12 is less than 9/12, which is true because 12s are on the bottom. So we're looking for the one with the greater number on top. That would be this. So true. Here it says the 2/7 is equal to 2/6, which is false because in order for them to be equal, all numbers on top would have to be the same as the numbers on the bottom. So this is not true.
Here we have that 7 ninths is less than 7 eighths, which is true because the same numbers are on top. So to find the greater fraction, we're looking for the fraction with the smaller number on the bottom. That would be the 8. So in this case, that's true. Next up, we have a problem. The problem says, Lisa cut a melon into 12 pieces. She ate 3 pieces and her mother took 1. Which fraction of the melon was eaten? So that's how many pieces were eaten? She ate 3 and her mother 1. So that would be 4 out of 12 pieces. So you could just write 4 twelfths, right? But if you wanted to, you could also do this as addition of fractions. So you could say she ate 3 twelfths of the melon, and her mother ate 1 twelfth, and together, so add, they ate 3 plus 1, 4 twelfths, and we get the same answer. Okay, now I will be redoing these exercises in Greek. So, if you're only here for the English part, that will be all. Have a good weekend and do your homework, and I will see you again on Monday. Bye. Καλημέρα σας. Στο σημερινό βίντεο θα διορθώσουμε τις εργασίες σας από την εβδομάδα. Οπότε θα ξεκινήσουμε με αυτό το φυλάδιο, που είναι το φυλάδιο της Τετάρτης. Εδώ θέλουμε να συγκρίνουμε κλάσματα, χρωματίζοντας τα σχήματα. Να δούμε ποιο έχει περισσότερο. Εδώ θα χρωματίσουμε 1 τέταρτο και εδώ θα χρωματίσουμε 3 τέταρτα. 1 τέταρτο του σχήματος σημαίνει 1 από τα 4 κομμάτια και τα 3 τέταρτα σημαίνει 1, 2, 3 από τα 4 κομμάτια. Βλέπουμε ότι αυτό εδώ είναι μεγαλύτερο, οπότε αυτό το κλάσμα είναι περισσότερο. Εδώ έχουμε 4 πέμπτα, οπότε 4 από τα 5 κομμάτια. Έχουμε 2 πέμπτα, οπότε 2 από τα 5 κομμάτια. Όπως βλέπετε, αυτό είναι μεγαλύτερο, οπότε αυτό το κλάσμα είναι περισσότερο. Στην επόμενη άσκηση θέλουμε να συγκρίνουμε κλάσματα. Θυμίζουμε τους κανόνες ότι όταν οι ίδιοι αριθμοί είναι από κάτω, όπως εδώ, εδώ και εδώ, τότε το μεγαλύτερο κλάσμα είναι αυτό που έχει τον μεγαλύτερο αριθμό από πάνω. Οπότε εδώ το 3 είναι περισσότερο από το 2. Οπότε 3 τέταρτα είναι περισσότερο από 2 τέταρτα. Εδώ το 6 είναι περισσότερο από το 4. Οπότε τα 6 δωδέκατα είναι περισσότερο από τα 4 δωδέκατα. Εδώ το 2 είναι περισσότερο από το 1. Οπότε τα 2 τρίτα είναι περισσότερο από το 1 τρίτο. Εδώ όμως οι ίδιοι αριθμοί είναι πάνω. Όταν οι ίδιοι αριθμοί είναι πάνω, τότε το μεγαλύτερο κλάσμα είναι όποιο έχει τον μικρότερο αριθμό από κάτω. Και αυτό το 4 είναι μικρότερο από το 5. Τότε τα 2 τέταρτα είναι περισσότερο από τα 2 πέμπτα. Αυτό είναι το πρώτο φυλάδιο. Σταματήστε το βίντεο αν χρειάζεται να ελέγξετε τις ασκήσεις σας. Στην επόμενη άσκηση θέλουμε να βάλουμε αυτά τα κλάσματα στη σειρά από μεγαλύτερο στο μικρότερο. Παρατηρούμε κατευθείαν ότι όλα τα κλάσματα έχουν παρονομαστεί 9, οπότε για να βρω το μεγαλύτερο ψάχνω αυτό που έχει το μεγαλύτερο αριθμητή, το μεγαλύτερο αριθμό πάνω. Αυτό θα ήταν αυτό εδώ, που έχει 9 πάνω. Οπότε αυτό θα πάει πρώτο. Μετά από αυτά που μείνανε, το επόμενο μεγαλύτερο είναι αυτό που έχει το 8 εδώ πάνω. Οπότε τα 8 ένατα. Το επόμενο είναι το 7 ένατα. Μετά έχουμε τα 6 ένατα. Μετά έχουμε τα 5 ένατα και θυμίζω ότι επιλέγουμε το μεγαλύτερο επειδή έχουν όλα κάτω αριθμό 9, ψάχνουμε τα κλάσματα, ψάχνουμε να τα βάλουμε στη σειρά έτσι ώστε αυτά εδώ να είναι πρώτα αυτά που έχουν το μεγαλύτερο αριθμητή
Μετά να κατεβαίνουμε 9, 8, 7, 6, μετά θα πάει το 5. Το επόμενο μεγαλύτερο θα είναι αυτό, το 3 ένατα. Και μετά 1 ένατο, τελευταίο. Και για να μην τα αφήσουμε έτσι χάλια, στην επόμενη άσκηση θέλουμε να δούμε αν αυτά που γράφονται εδώ είναι σωστά ή λάθος. Η πρώτη σύγκριση λέει ότι τα 3 τέταρτα είναι περισσότερο από το 1 τέταρτο. Έχουν τον ίδιο αριθμό από κάτω, οπότε το μεγαλύτερο είναι αυτό που έχει τον μεγαλύτερο αριθμό από πάνω. Οπότε αυτό θα ήταν το 3, οπότε είναι σωστό αυτό. Εδώ έχουμε 6 δωδέκατα από τη μία, 9 δωδέκατα από την άλλη. Πάλι ο ίδιος ο αριθμός είναι κάτω, οπότε το μεγαλύτερο πλάσμα είναι αυτό που έχει το μεγαλύτερο αριθμό πάνω, τα 9 δέκατα. Εδώ έχουμε ότι 2 έβδομα είναι ίσα με 2 έκτα, το οποίο δεν είναι σωστό, γιατί για να ήταν ίσα θα έπρεπε και οι αριθμοί πάνω και οι αριθμοί κάτω να είναι ίδιοι, οπότε λάθος. Εδώ έχουμε ότι 7 ένατα είναι λιγότερο, λέει, από τα 7 όγδοα. Εδώ οι ίδιοι αριθμοί είναι πάνω. Όταν οι ίδιοι αριθμοί είναι πάνω, το μεγαλύτερο κλάσμα είναι όποιο έχει τον μικρότερο αριθμό κάτω. Σε αυτή την περίπτωση το 8 είναι λιγότερο από το 9, οπότε το 7 όγδοα είναι περισσότερο από το 7 ένατα. Οπότε αυτό είναι σωστό. Εδώ έχουμε ένα πρόβλημα στο οποίο λέει ότι η Λίσα έκοψε ένα πεπόνι σε 12 ίσα κομμάτια, έφαγε 3 κομμάτια και η μητέρα της πήρε ένα κομμάτι. Λοιπόν, και μετά θέλει να γράψουμε τι μέρος του πεπονιού έχει φαγωθεί. Θα μπορούσαμε απλά να πούμε, ωραία, έφαγε 3 κομμάτια η Λίσα και ένα η μητέρα της, 4. 4 από τα 12. Αλλά θα μπορούσαμε να το κάνουμε και σαν πρόσθεση κλασμάτων. Να πούμε δηλαδή ότι η Λίσα έφαγε 3 δωδέκατα του πεπονιού και η μητέρα της 1 δωδέκατο του πεπονιού. Και για να βρούμε πόσα είναι συνολικά, πρέπει να τα προσθέσουμε. 3 δωδέκατα και 1 δωδέκατο. Οπότε εδώ θα έπρεπε να κάνω 3 και 1, κάνει 4. 12. Αυτό είναι και το δεύτερο φυλάδιο, λοιπόν. Αν χρειάζεται να ελέγξετε τις απαντήσεις σας, μπορείτε να σταματήσετε το βίντεο εδώ. Αυτά, λοιπόν, για αυτή την εβδομάδα. Καλό σας Σαββατοκύριακο, να κάνετε το homework σας και τα ξαναλέμε τη Δευτέρα. Καλή συνέχεια.